Τώρα εμείς να ξεκινήσουμε λίγο με λίγο γαλλικό αέρα. Υπάρχουν πολλά δημοσιεύματα στην Γαλλία που θέλουν τον Ολυμπιακό να έχει κάνει πρόταση 10 εκατομμυρίων, 10,5 συν 3 εκατομμύρια μπόνους επίτευξης στόχων για τον Νταβιτασβίλη της Σεντετιέν, τον 24χρονο Γεωργιανό Εξτρέμ. Δεν είναι νέο όνομα, είναι πολύ καιρό. Μέσα στη σεζόν για πρώτη φορά είδαμε το όνομα του Νταβιτασβίλη να μπλέκει με τον Ολυμπιακό. Είναι όντως μια περίπτωση που ο Ολυμπιακός την παρακολουθεί με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον αρκετό καιρό. Βεβαίως τα ποσά είναι μεγάλα. Η αλήθεια είναι ότι στο συγκεκριμένα ρεπορτάζ γράφουν ότι οι Γάλλοι ζητάνε 20 εκατομμύρια. Δεν νομίζω ότι έχει βάση όλο αυτό. Δεν είναι μακριά τα χρήματα που φέρεται να έχει προσφέρει ο Ολυμπιακός αυτά που θέλει η Σεντετιέν. Έχει ενδιαφέρον να κρατήσουμε αυτή την υπόθεση. Έτσι κι αλλιώς το όνομα του Νταβιτασβίλη όλο αυτό το διάστημα μπαίνει συχνά πυκνά στην ερυθρόλευκη επικαιρότητα. Είναι μια περίπτωση με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, ένας πολύ καλός ποδοσφαιριστής. Έτσι κι αλλιώς ο Ολυμπιακός και στα εξτρέμ μπορεί να προκύψει και ακόμα μία μεταγραφή, γιατί θα θυμίζω ότι υπάρχει ανοιχτό το κομμάτι του Αντρέ Λουίς και την προσφορά που έχει δεχτεί ο Ολυμπιακός από την Κάνσας. Προς το παρόν δεν την έχει αποδεχτεί. Γίνονται πιθανότητα και άλλες διαπραγματεύσεις για να ανέβει το ποσό και μπορεί να προκύψει και άλλη ομάδα, γιατί έχει ένα καλό σουξέ ο Αντρέ Λουίς. Άρα κρατάμε αυτή την υπόθεση να δούμε πώς μπορεί να εξελιχθεί. Άρα η ομάδα είναι στην Ολλανδία, πρώτα απ' όλα να το θυμίσουμε ότι κάνει προπονήσεις. Δεν είναι ο Κλέιτον, δεν είναι ο Ταρέμι από την προηγούμενη αποστολή, και ο Ταρέμι βεβαίως ήταν στο Μουντιάλ. Στις 19 περιμένουμε να πάει στην Ολλανδία και ο Ταρέμι, να μπει και αυτός στις προπονήσεις. Ο Ελκαμπή θα αργήσει, έτσι έφυγε πιο μετά από το Μουντιάλ, έπαιξε περισσότερο το Μαρόκο. Θα μπει και αυτός προς το τέλος του μήνα στην προετοιμασία της ομάδας για να τρέξει να προλάβει τα πρώτα επίσημα μάτς. Έχουμε φιλικό αύριο, 7.30 ώρα, με την Φορτούνα Σιτάρτ. Θα είναι το τρίτο και Σάββατο καπάκι με τον Άγιαξ. Τώρα ξανά στο κομμάτι των μεταγραφών περιμένουμε τις τελικές εξελίξεις για τον Σάλιακα, την δεξιά πλευρά της άμυνας, και για τον Όσο αριστερά. Ο Ισπανός, 23χρονος Ισπανός αριστερός μπακ της Σεβίλη, έκανε πολύ καλή χρονιά πέρσι, τα λέγαμε και χθες. Έπαιξε 21 μάτς, έβαλε 2 γκολ, έδωσε 3 assists. Είναι ένας παίχτης που ξεχωρίζει και κάνει στον Μεντιλίμπαρ. Είναι στα χαρακτηριστικά δηλαδή που θέλει. Και ο Διέγκο Ρίκο που έχει προταθεί, έχει είναι ελεύθερος από την Χετάφε, 33 χρονών. Είναι μια περίπτωση και αυτή που απασχόλησε τους ερυθρόλευκους, αλλά νομίζω ότι αυτός που έχει επικεντρωθεί ο Ολυμπιακός είναι Όσο. Αν μπορέσει να βρει γρήγορα την χρυσή τομή με τους Ισπανούς, θα είναι μια υπόθεση που θα προχωρήσει, και έτσι με το Σάλιακα και τον Όσο θα κλείσει το μεγάλο κομμάτι της άμυνάς του με το μεγάλο ερωτηματικό του Τζολάκη για το τέρμα, και εκεί ο Χιλ, ο Σα είναι δύο περιπτώσεις που ο Ολυμπιακός ουσιαστικά δουλεύει για να είναι πανέτοιμος εφόσον προκύψει επίσημη πρόταση που θα καλύψει και τα θέλω του Ολυμπιακού και του ποδοσφαιριστή, πώληση του Τσολάκη δηλαδή, για να μην τρέχει τελευταία στιγμή. Για το Χιλ να το πω, γιατί κοιτάμε και τα Twitter και γενικά τι γίνεται και στο εξωτερικό. Υπάρχει μια σελίδα, ένας Τούρκος δημοσιογράφος με πάρα πολλούς ακόλουθους, ο οποίος η αλήθεια είναι ότι επειδή τον παρακολουθούμε και φιλοξενείται και στα site τα ελληνικά, οι αναρτήσεις του κατά καιρούς, όχι μόνο για τον όλες τις ελληνικές ομάδες, δεν πετυχαίνει το λίγοντα έως τώρα. Δηλαδή δεν έχει βγει ούτε μία από όσες τις αναρτήσεις και μεταγραφές αναφέρει. Προφανώς το παίζει ο άνθρωπος μεταγραφιολόγος. Λέει τέλος πάντων ότι ο Ορλάντο Χιλ, εκτός από τον Ολυμπιακό και τη Manchester United, τον θέλει και η Bayern Μονάχου. Δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί να ισχύει όλο αυτό. Κρατάμε το γεγονός ότι μέχρι στιγμής δεν έχει κάνει σε φταίει ο συγκεκριμένος συνάδελφος. Όπως και να έχει όμως, όντως ο Χιλ είναι μια περίπτωση που ο Ολυμπιακός κοιτάει, ξέροντας από την αρχή
ότι δεν είναι εύκολη περίπτωση, ότι είναι μια δύσκολη περίπτωση, που όμως την έχει ανοιχτεί μαζί με τον ΣΑ. Να πω επίσης ότι πριν λίγο υπήρξε ένα νέο δημοσίευμα στην Ιταλία για τον Στρεφέτσα, ο οποίος είναι στο Ρέντι και κάνει γύρους μαζί με τον Καμπελά, κάνει μόνο τους προπονήσεις, είναι εκτός από τον Μεντιλίμπαρ και προφανώς είναι υποπαραχώρηση. Για την Πάρμα, η Πάρμα ήταν η ομάδα που πήγε και έπαιξε στο δεύτερο μισό της σεζόν δανεικός και τα πήγε και καλά. Η αλήθεια είναι, αλλά άλλες οι απαιτήσεις της Πάρμα να μην πέσει στην κατηγορία και άλλες οι απαιτήσεις του Ολυμπιακού. Ανακοινώθηκε και επίσημα από την Ρίο Άβε ο δανεισμός του Νασιμέντο, του Τζόκο Νασιμέντο από τον Ολυμπιακό. Τον είδαμε πέρσι, δεν μπορούμε να πούμε ότι μας έβγαλε και τα μάτια, ούτε ότι μπόρεσε, παρότι πήρε πολλές ευκαιρίες, είναι αλήθεια, από το Μεντιλίμπαρ να ξεχωρίσει. Έχει μια ευκαιρία ακόμα, θα πάει να παίξει στο Πορτογαλικό Πρωτάθλημα, στη Ρίο Άβε, σε μια ομάδα που είναι ο Σιλαϊδόπουλο και που γενικά τον γνωρίζουν, να δούμε μήπως μπορέσει να κάνει κάτι. Να απαντήσω γρήγορα σε κάποια ερωτήματα. Ο Χίλ είναι τερματοφυλακάρα και τα δίνει και τον πήρες. Κοίτα να δεις, σύμφωνα με αυτά που λένε και ήδη στην Αργεντινή, στην Σαν Λορέτζο, η Σαν Λορέτζο θέλει 7 εκατομμύρια για να πάρει, να δώσει το 50% που ανήκει σε αυτήν. Άρα καταλαβαίνεις ότι υπάρχει και άλλο ακόμα 50%. Άρα είναι μια κουβέντα για ένα τερματοφύλακα που μπορεί να πάει πάνω από 10 εκατομμύρια. Δεν ξέρω κατά πόσον μπορεί να γίνει κάτι τέτοιο. Από την άλλη, μέσω διαπραγμάτευσης πολλά deal μπορεί να γίνουν και ο Ολυμπιακός έχει ένα πακέτο που μπορεί να εκμεταλλευτεί και γνωριμίες και το πακέτο του Μαρινάκης Group. Όλο παίζει ένα ρόλο, όπως και στην υπόθεση του Όσο, της μεταγραφής του Ισπανού αριστερού μπακ.